Εδώ είναι οι τρογλωδίτες που ζούσαν σε σπηλιές. Για να μην τους βρουν και τους κάνουν. Good morning, bonjour madame. Εδώ είναι και η βερβερίνικη σημαία που έχει τα χρώματα της ερήμου, πράσινο άσης, κίτρινο. C'est votre cuisine, messieurs, dames. Bonjour. Vous êtes très gentil de nous accueillir. Ah, pita. La cuisine. La cuisine. Μπαίνουμε μέσα στο... Όχι ρε παιδάκι μου, σε κρατήσουν εκεί μέσα και φωνάζει ο κ. Μιχάλης. Τι θα κάνει το παιδί. Δεν χωράει ο Μιχάλης, είναι ψηλός. Χωράει. Α, πολύ, πεντακάθαρο. Εδώ κοιμάται το παιδάκι του. Δεν ήταν τόσο κρύο. Πιο κρύο ήταν το προχθεσινό ξενοδοχείο. Και το τετράδιο του παιδιού, καναπέ και ευτυχώς δεν είναι και τηλεβιζιόν. Ευτυχώς. Λοιπόν, εδώ ζούσανε. Αυτό είναι εδώ οι τρογλωδίτες. Le troglodyte. Το σαλόνι φοβερό. Τα ρούχα τους τι έξανε. Σαλόνι. Το σαλόνι έχει και από εκεί. Και από εδώ και από εκεί. Και τα ρούχα τους κρεμασμένα. Και το ταξίδι έτοιμο επάνω η βαλίτσα. Θέλω να βγάλω την κυρία φωτογραφία. Γουέλα δάμ. Όχι, τώρα θα πάω. Πάρα πολύ ωραίο. Έλα οι πρωινοί να φεύγουν, Ναι, βεβαίως. Μέλι και λάδι. Φάε Λευτέρη να μεγαλώσεις, φάε αγόρι μου. Facciamo la carpetta.